Η δεκαετία του 80 δεν ήταν απλά ένα ακόμα κεφάλαιο στην ιστορία του Spider-Man. Ήταν η δεκαετία που τον καθόρισε. Από τους δρόμους της Νέας Υόρκης μέχρι τις πιο σκοτεινές στιγμές του, αυτή η εποχή μας έδωσε ιστορίες που όχι μόνο έκαναν τον ήρωα πιο ολοκληρωμένο, αλλά το μετέτρεψαν σε ένα από τα πιο αγαπημένα σύμβολα της pop κουλτούρας. Οι δρόμοι της πόλης γέμισαν με νέες προκλήσεις, από υπερδυνάμεις και μυστηριώδεις κακούς μέχρι στιγμές ανθρωπιάς και συγκίνησης που αποκάλυπταν το χαρακτήρα του ήρωα και όλη την πολυπλοκότητά του. Κάθε ιστορία έφερε μαζί της μια διαφορετική διάσταση. Κάποιοι δοκίμαζαν τη δύναμη και την ευφυΐα του, άλλοι τη συναισθηματική του αντοχή και το ηθικό καθήκον. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο εμφανίστηκαν οι πιο εμβληματικοί εχθροί και πιο συγκινητικές αφηγήσεις, οι οποίοι μαζί έκαναν τη δεκαετία του 80 την πιο ολοκληρωμένη και σημαντική ιστορία του Spider-Man. Από τις ασταμάτητες προκλήσεις των γιγάντιων κακοποιών μέχρι τις μικρές ανθρώπινες ιστορίες που άγγιζαν την ψυχή του θεατή, κάθε κομμάτι συνέθετε ένα πλούσιο μοσαϊκό που καθόρισε τον ήρωα όπως τον ξέρουμε σήμερα. Οι δρόμοι της Νέας Υόρκης δεν κοιμούνται ποτέ και ούτε ο Spider-Man. Στα στενά, ανάμεσα σε σκοτεινές γωνίες και φώτα νέων που αναβοσβήνουν, εμφανίστηκε ο Juggernaut, μια ασταμάτητη δύναμη που έφερε καταστροφή όπου και αν περνούσε, στο Nothing Can Stop the Juggernaut, Amazing Spider-Man 229 με 230 του 1984, γραμμένο από τον Roger Stern και σχεδιασμένο από τον John Romita Jr. Για πρώτη φορά ο ήρωας βρέθηκε αντιμέτωπος με ένα αντίπαλο που δεν σταματάει μπροστά σε τίποτα, δοκιμάζοντας όχι μόνο τη δύναμη του, αλλά και την αποφασιστικότητά του, καθώς κάθε κίνηση έπρεπε να είναι μελετημένη και κάθε απόφαση κρίσιμη. Η πόλη γεμάτη από ενέργεια της δεκαετίας του 80 μοιάζει ζωντανή, τα αυτοκίνητα που περνούν, οι φωνές στους δρόμους και οι κραυγές από τα κτίρια που καταρρέουν προσθέτουν αισθητική πραγματικότητα στις μάχες. Και ενώ η Νέα Υόρκη προσπαθούσε να σταθεί στα πόδια της μετά από τις συγκρούσεις, ένα άλλο μυστήριο γεννιόταν στη σκιά. Ο Hobgoblin έκανε την εμφάνισή του στο Amazing Spider-Man 238, ανάβοντας πίθες εντάσσεων και πολέμου συμμοριών. Η ιστορία ήταν επίσης σενάριο Roger Stern και σχέδιο John Romita Jr. Εισήγαγε ένα αντίπαλο πιο υπολογιστικό με κίνητρα που αποκαλύπτονταν σταδιακά και που ανάγκασε το Spider-Man να παίξει το παιχνίδι της πόλης με κανόνες που άλλαζε συνεχώς, με κάθε στροφή στους δρόμους να φέρνει μια νέα πρόκληση. Μέσα σε αυτή την πόλη που δεν ξεκουράζεται ποτέ, εμφανίστηκε και μια πολύ τρυφερή στιγμή. Στο The Kid Who Collects Spider-Man, The Amazing Spider-Man 248 του 1983, ένα αγόρι που συλλέγει το Spider-Man και τα αντικείμενα του ήρωα με τα μάτια γεμάτα θαυμασμό και ελπίδα, θύμιζε στον Peter Parker ότι πίσω από τις μάσκες, τους κακοποιούς και τις μάχες υπάρχει η ανθρώπινη πλευρά του. Οι ιστορίες αυτές, σενάριο Roger Stern και σχέδιο Ron French, δείχνουν ότι η δράση του Spider-Man εμπνέει πραγματικά ανθρώπινες ζωές και ότι κάθε απόφαση έχει συνέπειες πέρα από την ίδια τη μάχη. Κάθε μέρα στους δρόμους, ανάμεσα σε σύγκρουση και θλίψη, ο Spider-Man δεν ήταν ο μόνος ήρωας. Ήταν ο φάρος για όσους πίστευαν σε αυτόν, μια σταθερά μέσα στο χάος της πόλης. Και τότε ήρθε η στιγμή που η νύχτα έφερε κάτι διαφορετικό, σκοτεινό και εγωιτευτικό. Η μαύρη στολή που εμφανίστηκε στο The Amazing Spider-Man 252 το 1984, μια δημιουργία σε σενάριο του Tom DeFalco και σχέδιο Ron French. Η στολή κάλυψε το Spider-Man σαν σκιά, αλλάζοντας την ουσία του και φέρνοντας μαζί τον πειρασμό και τη μεγαλύτερη δύναμη. Από αυτή τη στολή γεννήθηκε ο Venom, ένας εχθρός που αποκαλύπτει τις σκοτεινές πλευρές του ήρωα, υπενθυμίζοντας του ότι κάθε δύναμη φέρει ευθύνη και συνέπειες. Οι ιστορίες του Venom εξελίχθηκαν και με το σχεδιασμό του καταπληκτικού Todd McFarlane και η παρουσία του έγινε κλασική στο σύμπαν του Spider-Man, μια σταθερά που έθεσε νέα στάνταρ στη σύγκρουση ήρωα κακού. Στους δρόμους της πόλης, ο Spider-Man προσπάθησε να ισορροπήσει ανάμεσα στο φως και τη σκιά σε ένα χορό κινδύνου και εξουσίας που γινόταν πιο περίπλοκος όσο περνούσαν οι μέρες. Μέσα σε όλο αυτό το σκοτάδι, η ζωή δεν σταματά. Η πραγματικότητα του Spider-Man ήταν σκληρή και μερικές φορές τραγική. Η δολοφονία της Jean the Wolf στο The Amazing Spider-Man του 224 το 1984, σε σενάριο Peter David και σχέδιο Rich Buckler, έφερε την πόλη σε παγωμένη σιωπή. Δεν ήταν απλώς μια ιστορία εγκλήματος. Ήταν η υπενθύμηση ότι οι ήρωες δεν είναι άτρωτοι και ότι η δικαιοσύνη συχνά έρχεται με κόστος. Κάθε βήμα στους δρόμους έφερε μαζί του φόβο, απώλεια και ευθύνη και ο Spider-Man έπρεπε να συνεχίσει με την πόλη να παρακολουθεί την κάθε του κίνηση. Δεν ήταν απλώς μια ιστορία εγκλήματος. Ήταν η υπενθύμηση ότι οι ήρωες δεν είναι άτρωτοι και ότι η δικαιοσύνη συχνά έρχεται με κόστος. Κάθε βήμα στους δρόμους έφερε μαζί του φόβο, απώλεια και ευθύνη και ο Spider-Man έπρεπε να συνεχίσει με την πόλη να παρακολουθεί την κάθε του κίνηση. Και μέσα σε όλο αυτό το χάος υπήρξε και φως. Ο γάμος του Peter Parker με τη Mary Jane Watson στο The Amazing Spider-Man Annual 21 του 1987, με σενάριο David Michelinie και σχέδιο John Romita Jr., ήταν μια αναπνοή ζωής μέσα στη βροχή των προβλημάτων. Μια στιγμή χαράς και ολοκλήρωσης υπενθυμίζοντας ότι ακόμα και οι ήρωες χρειάζονται σχέση και αγάπη, ένα προσωπικό καταφύγιο μέσα στον κόσμο που ποτέ δεν κοιμάται. Όμως η πόλη δεν αφήνει ποτέ κάποιον να χαλαρώσει. Και καμία ιστορία δεν είναι τόσο σκοτεινή όσο το Craven's Last Hunt στο The Amazing Spider-Man 293 με 294 και 298 το 1987, σε σενάριο του J.M. DeMatteis και σχέδιο του Mike Zeck. Σκιές που κρύβουν μυστικά, παγίδες που δοκιμάζουν λογική και ψυχή. Μια σκοτεινή εξερεύνηση της θνητότητας και της ψυχολογίας του Spider-Man. Κάθε κίνηση μετράει, κάθε αναπνοή είναι σαν βήμα σε ένα λεπτό σκηνή. Αυτή η ιστορία αγγίζει κάθε πτυχή της ανθρώπινης φύσης και φέρνει τον ήρωα αντιμέτωπο με τις πιο βαθιές του φοβίες. Και ενώ οι μεγάλοι αντίπαλοι κυριαρχούν στις πρώτες γραμμές, οι δρόμοι γεμίζουν με χαρακτήρες που προσθέτουν βάθος και χρώμα στο σύμπαν. Η Black Cat, η Glock and Dagger και ο Tombstone. Κάθε παρουσία φέρνει νέες προκλήσεις, νέες δυναμικές, νέα επεισόδια δράσης και προσωπικής ανάπτυξης, κάνοντας την πόλη πιο ζωντανή και επικίνδυνη. Κάθε βήμα στους δρόμους της Νέας Υόρκης, κάθε ιστός που απλώνεται από τους ουρανοξύστες, κάθε σκιά και
και κάθε φως θυμίζει ότι η δεκαετία του 80 ήταν η πιο ολοκληρωμένη, η πιο συναρπαστική και η πιο καθοριστική για το Spider-Man. Και καθώς η νύχτα αρχίζει να υποχωρεί, ο Spider-Man στέκεται ψηλά πάνω από την πόλη που δεν κοιμάται, κοιτάζοντας τα σοκάκια, τα χιλιάδες μικρά δράματα που εκτελίζονται κάτω του. Κάθε μάχη που έδωσε, κάθε απώλεια, κάθε νίκη έχει αφήσει τα σημάδια της όχι μόνο πάνω του, αλλά σε κάθε δρόμο, σε κάθε ψυχή που ζει σε αυτή την πόλη. Ξέρει ότι δεν υπάρχει ανάπαυλα. Ότι η νύχτα θα ξανάρθει, οι απειλές θα ξανάρθουν και η πόλη θα συνεχίσει να δοκιμάζει όποιον τολμά να την προστατεύσει. Αλλά εκείνος δεν φεύγει. Συνεχίζει να κινείται αθόρυβος, παρατηρώντας, σιωπηλός και αποφασισμένος. Και σε όλους όσους κοιτούν από κάτω, σε αυτούς που τον βλέπουν ή δεν τον βλέπουν, η παρουσία του είναι μια σταθερά. Ένα σημάδι ότι κάποιος κρατάει τα μάτια του ανοιχτά, ότι κάποιος δεν αφήνει την πόλη να πέσει εντελώς του χάους. Και έτσι η ιστορία της δεκαετίας που τον καθόρισε κλείνει με μια αλήθεια απλή αλλά σκληρή. Η πόλη συνεχίζει, οι άνθρωποι αλλάζουν και εκείνος συνεχίζει, γιατί αυτός είναι ο Spider-Man και οι δρόμοι της Νέας Υόρκης δεν σταματούν ποτέ.